Γεια σας και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και πάλι. Ξέρω σας έχω κουράσει με το ακριτζέλ και αυτή τη φορά θα κάνουμε ημιμόνιμο. Τα νυχάκια αυτά είχαν ημιμόνιμο, το οποίο δεν το είχα κάνει εγώ όμως. Έχουν μακρύνει, είναι περίπου 3 εβδομάδων, όχι παραπάνω, δεν νομίζω. Από ό,τι βλέπετε το υλικό έχει φύγει από τις άκρες, οπότε αφού θα κρατήσουμε το μάκρος, η δουλειά μας είναι να ενισχύσουμε λίγο τα νύχια. Πρώτα απ' όλα όμως πρέπει να αφαιρέσουμε το παλιό υλικό πάνω από την επιφάνεια του νυχιού και από εκεί και πέρα προχωράμε στα επόμενα στάδια. Βλέπουμε πως τα νυχάκια αυτά είναι λίγο γαμψά, έχουν λίγο μία κλίση προς τα κάτω. Γι' αυτό το υλικό, επειδή μπήκε σε πολύ λεπτή στρώση, δεν άντεξε την άκρη. Μόλις μάκρυνε, το νύχι, επειδή είναι λεπτό και αρκετά ελαστικό, ράγισε κατευθείαν και έφυγε. Οπότε εμείς εδώ πέρα πρέπει να προσέξουμε την άκρη, να την ενισχύσουμε σίγουρα παραπάνω, να μην την κάνουμε όμως πολύ βαριά, να μην ραγίσει για το αντίθετο λόγο. Αφού είπαμε να αφήσουμε το μάκρος που έχουμε, στην ουσία μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε σχήμα, είπαμε όμως να κάνουμε μπαλαρίνα. Εδώ πέρα θα εκτιμήσουμε λίγο τι μάκρος θα είναι αυτή η μπαλαρίνα, γιατί ο παράμεσος μας είναι λίγο πιο κοντός, αλλά δεν πειράζει. Σε συνολική εικόνα δεν θα φαίνεται η διαφορά. Πρώτα θα δώσουμε σχήμα στα νυχάκια και ύστερα θα κάνουμε μανικιούρ. Εκτός από το σχήμα, δεν ξεχνάμε να δουλέψουμε και όλη την επιφάνεια του νυχιού, γιατί μπορεί κάπου να το παραμιλήσαμε με τον τροχό, να τη λιάνουμε λίγο παραπάνω, γιατί στην ενίσχυση είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μην έχουμε βαθολώματα και λακκούβες πάνω στο νύχι. Δεν θα είναι εύκολο ύστερα να την ισιώσουμε την επιφάνεια με τη βάση, το ημιμόνιμο που διαλέξαμε. Όπως επίσης είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε καθαρό μανικιούρ, γιατί η βάση και το χρώμα του ημιμόνιμου θα τρέχει μετά σε αυτά τα λέπια και τη σκόνη που έχουμε αφήσει και δεν θα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Για πιο εύκολα, πρώτα σμπρώχνουμε τα πετσάκια προς τα πίσω με το ξυλάκι και από εκεί και πέρα με τη βοήθεια του τροχού κάνουμε ένα κόμπι μανικιούρ. Κόμπι μανικιούρ σημαίνει πως θα χρησιμοποιήσουμε όχι μόνο τον τροχό, αλλά και κάποια άλλα εργαλεία όπως το ψαλιδάκι, όπως το κοφτάκι, μπορεί και κάποια φρεζάκια λιαντικά. Πάντα να θυμόμαστε πως αυτό το φρεζάκι του μανικιούρ δεν πρέπει να το πατάμε, αλλιώς θα μας κάνει πολύ μεγάλη ζημιά, ούτε πάνω στο νύχι, ούτε πάνω στο δέρμα. Για να ξέρουμε το βάθος που θα πρέπει να μπει το φρεζάκι,
Πριν περνάμε με το ξυλάκι και ανοίγουμε αυτή την περιοχή. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε πρώτα το ξυλάκι για να εκτιμήσουμε αυτό το βάθος και ύστερα πιάνουμε το φρεζάκι. Σε όλους τους ανθρώπους το βάθος αυτό είναι διαφορετικό. Σε κάποιους είναι πολύ βαθύ που μπαίνει το μισό φρεζάκι μέσα και τρομάζεις, λες όπα χάθηκε μέσα εκεί. Σε κάποιους όμως δεν υπάρχει καθόλου. Για να έχουμε μία ταχύτητα πρώτα περνάμε όλα τα δάχτυλα και των δύο χεριών προς μία κατεύθυνση. Εγώ συνήθως κάνω πρώτα από δεξιά στα αριστερά και ύστερα αλλάζουμε την κατεύθυνση και πάμε στην αντίθετη πλευρά. Με αυτό το φρεζάκιο επίσης δουλεύουμε και λίγο πάνω στο νύχι καθαρίζοντας τα υπονύχια. Πάμε όμως και τα πλευρά, έτσι τα μαξιλαράκια γύρω από το νύχι και στα δεξιά και στα αριστερά. Συνήθως αυτά είναι πολύ σκληρά. Κάποιοι επειδή τα τρώνε τα κάνουν πάρα πολύ, λες και είναι πέτρα, οπότε είναι σημαντικό να δουλευτεί αυτή η περιοχή. Αφού τα ανασηκώσαμε τα πετσάκια και βλέπουμε ακριβώς τι θα πρέπει να κόψουμε, μόνον τότε πιάνουμε το κοφτάκι ή το ψαλίδι αν σας βολεύει καλύτερα και κόβουμε. Πιάνουμε με τη μητούλα του εργαλείου και προχωράμε βήμα-βήμα, πάλι χιλιοστό. Το θέμα είναι ότι καλύτερα, αν δεν είμαστε σίγουροι μέχρι πού πρέπει να τα κόψουμε, μην τα κόβουμε πολύ βαθιά. Καλύτερα μην τα κόψουμε καλά, παρά να κόψουμε, να ματώσουμε και να μαζεύουμε τα αίματα με κουβάδες μετά. Και σίγουρα για πιο καλό αποτέλεσμα, για πιο λίγο δέρμα γύρω από τον νύχι, μας βοηθάει να δουλέψουμε με την μπάλα στο τέλος, γιατί σίγουρα είτε κόψουμε καλά είτε δεν κόψουμε, πάλι θα μείνουν κάποια λέπια, κάποια ξηράκια, κάποια δεν ξέρω, που η μπάλα τα δουλεύει καλύτερα από κάθε εργαλείο. Για να δουλέψουμε την μπάλα, ο τροχός μας κατεβάζει την ταχύτητα στο minimum και πάμε προς όλες τις κατευθύνσεις, πάμε δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω, όπως βολέψει. Δουλεύει όλη η μπάλα για να μας καθαρίσει το δέρμα. Κάπου δουλεύουμε με τα πλευρά της, κάπου λίγο πιο πάνω με το κεφαλάκι, όπως βολέψει, αρκεί να τη νιώσεις την μπάλα, να μην τραυματίσει το δέρμα κιόλας, γιατί είναι και αυτό ένα εργαλείο που κόβει. Και αν έχουμε και μεγάλη ταχύτητα, θα μας κάψει κιόλας.
Εδώ κορίτσια δεν ξέρω, κάτι μάλλον πιάσαμε μπλα μπλα και δεν έβγαλα αυτή τη στιγμή που ήταν πριν. Και το πριν όμως είναι πολύ σημαντικό βήμα, θα σας πω έτσι. Είναι η στιγμή αυτή που πρέπει να μπει μια πάρα πολύ λεπτή στρώση διάφανης βάσης ημιμόνιμου πάνω στον νύχι. Και ως συνήθως εγώ αυτή τη στρώση τη λεπτή τη βάζω με ένα πινέλο άλλο, όχι του μπουκαλιού. Την πολυμερίζουμε αυτή τη στρώση και μόνο μετά βάζουμε όλα τα υπόλοιπα. Και τώρα εμείς, αφού είπαμε θα κάνουμε όμπρε, θα πρέπει να βάλουμε μία στρώση ημιδιάφανο όμως με χρώμα, είναι πάλι βάση αυτή που βάζουμε, γι' αυτό τη βάζουμε και με ενίσχυση. Τώρα τελευταία βγαίνουν κάτι πολύ ωραίες βάσεις που είναι με χρώμα κατευθείαν. Μπορεί να είναι ημιδιάφανο το χρώμα, μπορεί να είναι και χρώμα, υπάρχει και σε άσπρο και σε μαύρο, θα υπάρχει στην αγορά πάρα πολύ υλικό. Και συνήθως με αυτές τις βάσεις δουλεύουμε και πιο γρήγορα. Με αυτές όμως μπορούμε και να ενισχύσουμε κατευθείαν τον νύχι. Το θέμα όμως είναι ότι όταν είναι διάφανη η βάση, κολλάει καλύτερα πάνω στην επιφάνεια του νυχιού μετά το primer. Όταν υπάρχει έστω λίγο χρώμα, έστω λίγο είναι ημιδιάφανη, πάντα υπάρχει φόβος να αποκολλήσει. Γι' αυτό το λόγο πάντα βάζω μία στρώση διάφανης βάσης από κάτω. Και επειδή αυτή τη στιγμή βάζουμε αρκετή ποσότητα πάνω στον νύχι, για να μην μας φεύγει το υλικό όπου θέλει, δουλεύουμε ένα-ένα τα νυχάκια. Πιάνουμε ένα χέρι, δουλεύουμε ένα νυχάκι, την ώρα που είναι στο φουρνάκι παίρνουμε το άλλο χέρι και δουλεύουμε το επόμενο νύχι στο άλλο χέρι. Αν βλέπουμε ότι δεν προλαβαίνουμε και βάζουμε αρκετή ποσότητα και μας φεύγει από εδώ και από εκεί, ή θα βάζουμε λιγότερη ποσότητα ή θα γυρνάμε το χέρι προς τα κάτω, το νύχι να είναι να κεντραριστεί το υλικό, ειδικά τώρα εδώ σε αυτό το νύχι που δουλεύω τώρα, είναι λίγο πιο φαρδί, είναι πιο μεγάλη επιφάνεια, οπότε είναι καλό να το γυρίσω προς τα κάτω, να κεντραριστεί λίγο, να βοηθήσω λίγο το υλικό να πάει εκεί που θέλω εγώ, όχι εκεί που θέλει το υλικό, και ύστερα να μπει στο φουρνάκι και να πολυμεριστεί εκείνη τη στιγμή σωστά. Στην περίπτωση που θα δουλεύουμε λιγότερη ποσότητα πάνω στον νύχι, θα πρέπει να σπάσουμε την ποσότητα στα δύο. Θα πρέπει να την κάνουμε σε 2 φορές, δηλαδή όχι στη μία, που αυτό χρονικά θα είναι παραπάνω. Το καλό είναι ότι συνήθως αυτές οι βάσεις καίνε στο φουρνάκι κάπως στο 5ο δευτερόλεπτο και είναι καλό να βγάλουμε το χέρι μέσα από το φουρνάκι, να περιμένουμε λιγάκι να κρυώσει το υλικό και να μπούμε ξανά. Δεν χρειάζεται να κάνουμε θυσίες και δεν ξέρω κι εγώ, δεν υπάρχει λόγος. Το βγάζουμε, το κρυώνουμε και το ξαναβάζουμε μέσα. Είπαμε πως θα κάνουμε το baby boomer πάνω σε αυτά τα νυχάκια. Είναι αρκετά καλό το μάκρος, οπότε θα φανεί, νομίζω θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ την εμπάστα της εταιρείας Emmy σε άσπρο χρώμα. Μου είχε τελειώσει ένα μπουκαλάκι, ειλικρινά το είχα χρόνια και τώρα παρήγγειλα ένα δεύτερο που θα το έχω και αυτό καμιά 2-3 χρόνια σίγουρα. Αυτό βλέπετε δεν είναι ρευστό, αλλά δεν είναι και σκληρό τύπου πλαστιλίνη. Το βάζω σε ένα κομματάκι αλουμινόχαρτο και θα δουλέψουμε ένα σφουγγαράκι. Τώρα που το είχα παραγγείλει δεν θυμάμαι πού, να σας πω την αλήθεια, αλλά αυτά υπάρχουν παντού. Για την αρχή, για να ξεκινήσουμε δηλαδή, βάζουμε μία σταγονίτσα πάνω στο σφουγγαράκι, σας το φέρνω και πιο κοντά, και το πατάω το σφουγγαράκι στο ίδιο σημείο πάρα πολλές φορές, έτσι το πάω καμιά 10 φορές να το πατήσω. Από εκεί και πέρα, φτάνοντας στο νύχι, δουλεύω κατευθείαν και τα 4 νυχάκια.
Ξεκινάω πατώντας αρκετά δυνατά στην άκρη. Μετά το πάω λίγο στο αλουμινόχαρτο, το αδειάζω λίγο σε ένα άδειο σημείο, πατάω έτσι καμιά 3-4-5 φορές να φύγει το υλικό από πάνω και μετά επιστρέφοντας στα νύχια ανεβάζω λίγο το σφουγγαράκι, δεν το πατάω πλέον τόσο δυνατά, πολύ ελαφριά πλέον και το ανεβάζω έτσι καλύπτοντας τα 2/3 σίγουρα του νυχιού, δηλαδή πρέπει να καλύψω κάπου πάνω από τη μέση να πάει το άσπρο. Μπορεί να λερωθούν τώρα τα πλευρά, δεν μας πειράζει όμως, τα καθαρίζει εύκολα το υλικό αυτό, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά πριν μπει στο φουρνάκι θα πρέπει να τα καθαρίσουμε τα πλευρά. Και να ξεχαστούμε και να μην το δούμε και πολυμεριστεί αυτό μέσα στο φουρνάκι, ευτυχώς πάνω στο δέρμα δεν κρατάει τίποτα και εντάξει, για μία μέρα θα το έχει πάνω στο δέρμα, δεν πειράζει, την άλλη μέρα θα εξαφανιστούν, θα φύγουν όλα. Εδώ στο βίντεο φάνηκε πως ό,τι σκουπιδάκι πέφτει εκείνη την ώρα που το πατάμε με το σφουγγαράκι, το αφαιρώ γιατί ύστερα θα χαλάσει η συνολική εικόνα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο βήμα. Πάλι βάζουμε σταγόνα, βουτάμε το σφουγγαράκι μέσα σε μια σταγόνα. Δεν το πατάμε όμως τόσες φορές. Είναι σίγουρα καμιά 4 φορές, 5 το πολύ. Βάζουμε να μείνει παραπάνω υλικό πάνω στο σφουγγαράκι. Πάλι καλύπτουμε πρώτα τα άκρα, ύστερα όμως ανεβάζοντας το σφουγγαράκι προς τα πάνω, δεν πάμε τόσο πάνω όσο ήμασταν στο πρώτο βήμα. Ίσα ίσα προχωράμε ούτε μέχρι τη μέση, δηλαδή κάπου καλύπτουμε το 1/3 του νυχιού, ξεκινώντας από την άκρη εννοώ. Εννοείται πως πολυμερίζουμε το κάθε βήμα, έτσι. Βλέπετε πως ήδη έχει γίνει αρκετά άσπρο το άκρο, αλλά εγώ συνήθως κάνω 3 φορές, οπότε το τρίτο βήμα είναι πάλι να βουτήξουμε το σφουγγαράκι μέσα στο χρώμα, ίσα ίσα το χτυπάμε 1-2 φορές να έχει αρκετό χρώμα, να μην είναι άχρωμο το σφουγγαράκι και πάμε καλύπτουμε μόνο αυτό το χιλιοστό του άκρου με το σφουγγαράκι και ίσα ίσα το περνάμε έτσι με χαλαρές κινήσεις, έτσι ταμπονεριστές και τελειώσαμε. Βασικά γενικά τελειώσαμε γιατί δεν έχω βγάλει κάποια άλλα βίντεο, αυτό είναι το τέλος. Απλά θα πρέπει να το καλύψετε με top και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Νομίζω αυτό το όμπρε είναι από μόνο το όμορφο, δεν χρειάζεται κάποια άλλα επιπλέον σχέδια, αυτοκόλλητα, ζωγραφιές. Είναι πολύ ρομαντικό. Ευχαριστώ που είστε μαζί μου, ελπίζω να σας είμαι χρήσιμη, περιμένω τα like, σχόλια, γεια σας!